ήσουν αμονίτε άμπος κι σε μάνασες, ήσουν αμονίτε άμπος κι σε μάνασες. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τον πασίγνωστο σκοπό της Λεγνής. Λεγνή-Λεγνέσα, έτσι. Από πού το έχουμε αυτό το σκοπό? Εγώ, κοίταξε, εγώ πρώτο άκουσα με έναν πατέρα μου αυτό το σκοπό, και ύστερα το άκουσα από το άκουσα και από το κόκο. Εντάξει, είναι από τους πιο γνωστούς σκοπούς που υπάρχουν και νομίζω ότι το έχουν τραγουδήσει οι πάντες. Έχουν παίξει και έχουν τραγουδήσει οι πάντες. Το έχουμε δηλαδή σε πολλές παραλλαγές, την παλιά φρουρά. Ωραία. Εμείς τώρα αυτό ο σκοπός πού τον προσδιορίζουμε? Χαλιδία θα πούμε πάλι. Γενικά να πούμε, ξέρω, τραπεζούντα. Και οι Κρομέτες το λέγανε. Τραπεζούντα, ξέρεις τι να λέμε. Εγώ τα λέμε τραπεζούντα, να πιάσουμε όλο εκεί την περιοχή και να... Τραπεζούντα και μισθανά. Γιατί πηγαίνανε εκεί, αυτά έτσι. παροικίες των περιοχών και της Αργυρούπολης και της Κρόμης και τέτοια, πήγαν στην τραπεζούντα, οπότε... Αν πάμε δηλαδή δυτικό πόντο, αν πάμε στο Κάρς και ξέρω εγώ, πάλι από την Αργυρούπολη φύγανε, οπότε αναφορά έχουμε τραπεζούντα Αργυρούπολη. Πολύ σωστά. Δηλαδή έχει δίκιο, δηλαδή και στο δυτικό πόντο στα Μετένια, ας πούμε, όλοι από την Αργυρούπολη. Και τις υπόλοιπες παραλλαγές ή αυτά που επηρεαστήκαν με αυτά που μάθανε τα τόσα χρόνια εκεί, εντάξει, τι να κάνουμε, δηλαδή υπάρχουν και εκείνα και υπάρχουν και καταγραφές. Ναι. Από εκεί. Πάντως όταν είχα ρωτήσει το Σταθιάδη πώς γίνεται και όλοι επικεντρώνονται εκεί και όλα αυτά τα ακούσματα και οι δισκογραφίες της εποχής εκείνης τότε, ή τον Σταθιάδη, εγώ τον έγραψα πριν από 10-15 χρόνια, πώς τον έγραψα, μου λέει πολλά άξονα. Ό,τι πιο σημαντικό, λέει, και αξιόλογο έχουμε μουσικά και σε γλώσσα βέβαια, είναι, λέει, από την Αργυρούπολη. Εννοούσε γενικότερα τη Χαλδία, αλλά είναι, λέει, από εκεί. Και είχε, δηλαδή όσο κανείς το ρευνάει, το ψάχνει, μελετάει, νομίζω ότι καταλήγει εκεί. Ότι όλος ο πλούτος ο μουσικοχορευτικός είναι και από εκεί. Κοίταξε, εμένα η γιαγιά μου ήταν Αργυροπολίτης, όλες Αργυροπολίτες. Ξέρεις το ελληνική γιαγιά μου, εμείς είμαστε τραπεζούντοι. Έτσι. Γιατί η κατάληξη ήταν αυτό, το παρεδός ήταν πάντα με την Αθήνα, την τραπεζούντα. Οπότε δηλαδή Σαντέι, Κρομνέι, Ματσουκέ, όλοι είναι αυτοί, εντάξει, όλοι είναι κομμάτια δηλαδή της περιοχής, δηλαδή όλης. Από τραπεζούντα μέχρι και Μισγάνα. Άρδασα, το Ρούλ, εκεί όλοι. Ναι. Ωραία. Πάμε τη Λεγνή. Ήσουν αμονίτε άμπος κι σε μάνασες, ήσουν αμονίτε άμπος κι σε μάνασες. Το μαντάσκαινε τον Πασάν, λέγνει πολλά, λέγνε σαν το Φρυδάς βασιλεάν, πως κι σε μάνασες. Όχι το Φρυδάς βασιλεάν, πως κι σε μάνασες. Όχι λέγνε σαν 18 χρόνες, ο χρόνων 12 μήνας, πως κι σε μάνασες. Όχι σου ζώσεν και πόνωσεν το είσαι ορφάνεσα. Στον ουρανόν λέγνει πολλά, λέγνε σαν άστροπα κατηβάσνε, πως κι σε μάνασες. Ωχ, άστροπα κατηβάσνε, πως κι σε μάνασες. Όσα καρδόπα έκαψες, λέγνει πολλά, λέγνε σαν και πως αναστενάσνε, πως κι σε μάνασες. Και πως αναστενάσνε, πως κι σε μάνασες. Λέγνε σαν 18 χρόνες, ο χρόνων 12 μήνας, πως κι σε μάνασες. Όχι ζώσεν και πόνωσεν το είσαι ορφάνεσα.
πως κι σε μάνασες. Ας είχα ένα φίλε μαν, λέγνει πολλά λέγνε σαν, άσες και νεγκασμέντζα, πως κι σε μάνασες. Και νάσες και νεγκασμέντζα, πως κι σε μάνασες. Λέγνε σαν 18 χρόνες, το χρόνο το 10 μήνας, πως κι σε μάνασες. Όχι ζώσεν και πόνωσεν, το είσαι ορφάνεσα. Ωραία γραμμή. Ναι, κάνει αυτή την πινελιά. Όχι λέγνε σαν 18 χρόνες, ο χρόνων το 10 μήνας, πως κι σε μάνασες. Όχι ζώσεν και πόνωσεν,